Αγαπητοί τηλεθεατές και τηλεθεάτρες, καλησπέρα σας. Η αθλητική ατζέντα της Κέρκυρας και σήμερα κοντά σας, Βίκης Παρνινός, Γιώργος Θεοδόρου. Καλησπέρα, καλησπέρα, Βίκη. Γεια σου, Γιώργο. Εξελίξεις έχουμε, νέα πρόσωπα έχουμε. Νέα δεδομένα έχουμε. Νέα δεδομένα έχουμε. Πολλοί στην Κέρκυρα είπαν κάποιο αργό παρά ποτέ. Μου έκανε μια τρομερή εντύπωση και βέβαια ήταν ένα ιδιαίτερα θετικό για την αθλητική ατζέντα, για τη δημοσίευση που κάναμε, ότι πάνω από 500 άτομα. Και. Ναι. Ήταν μια είδηση την οποία. Μπήκαν μέσα και μάλιστα. Εμένα μου έκανε εντύπωση τα θετικά σχόλια. Ναι. Όχι για εμάς βέβαια. Έτσι. Όχι. Για τον προπονητή. Ναι. Για να εξηγούμαστε. Ναι. Λοιπόν, όλα αυτά συνέβησαν λόγω της αλλαγής στην τεχνική ηγεσία της ομάδας στο ΑΟΚ Κέρκυρα. Μετά την αποχώρηση του κυρίου Λεωνίδα Βόκολου, η ομάδα κινήθηκε γρήγορα έτσι ώστε να βρεθεί ο αντικαταστάτης και επέλεξε να παραδώσει την τεχνική ηγεσία της ομάδας στο ΑΟΚ Κέρκυρα σε ένα δικό της παιδί. Σε ένα δικό μας παιδί. Σε ένα παιδί που, αν κάποιοι μπορεί να λένε για Κασιόπη, είναι ένα παιδί που ανέβασε την ομάδα της Κασιόπης στη Β' εθνική κατηγορία. Ως προπονητής της Κασιόπης, ο Ρομπέρτο πήρε δύο ανόδους και στη Δέλτα και στη Γ' εθνική κατηγορία και έφτασε η ομάδα αυτή στη Β' εθνική. Τώρα πλέον είναι ο άνθρωπος που θα οδηγήσει την ομάδα, να καθοδηγήσει την ομάδα από εδώ και πέρα στο πρωτάθλημα του Super League 2. Λοιπόν, να σου πω και εγώ την άποψή δική μου. Ναι. Είναι μια πρόσληψη η οποία χαιρετίστηκε από όλους. Ναι. Μια πρόσληψη που και εμένα με βρίσκει σύμφωνο. Ναι. Αλλά, υπάρχει ένα αλλά. Δεν μπορούμε να ζητάμε λαγούς και πετραχίλια από αυτόν τον προπονητή. Τι λέω με αυτό. Ότι η ομάδα είναι αυτή που είναι. Είναι μια ομάδα για αυτή την κατηγορία μετριότατη, έτσι. Σύμφωνα βέβαια και λογικά μάλλον, γιατί τα παιδιά είναι νέα όλα. Έτσι είναι μια νέα ομάδα. Άπειρα. Άπειρα παιδιά. Και δεν πρέπει να έχουμε την απέτηση αυτός ο άνθρωπος να μεταμορφώσει αυτή την ομάδα σε μια ομάδα πρωταγωνίστρια σε αυτήν την κατηγορία. Συμφωνώ σε αυτό που και θέλω να πω ένα πράγμα. Εντάξει, πήραμε τον Ρομπέρτο τον Μπολάνο. Τι πρέπει να ζητήσουμε αυτόν τον άνθρωπο? Αυτό είναι ίσως και το μεγαλύτερο ερώτημα. Πρέπει να ζητήσουμε αυτόν τον άνθρωπο να φτιάξει μια ομάδα, να παλέψει σε αυτό το πρωτάθλημα όπως μπορεί να παλέψει με τις δυνάμεις που είναι και να ετοιμάσει μια ομάδα σε οποιαδήποτε κατηγορία παίζουμε την επόμενη χρονιά. Αυτό πρέπει να γίνει και εκείνο που πρέπει να πω είναι ότι χρειάζεται ιδιαίτερη προσοχή, ιδιαίτερα τι πρέπει να ζητήσουμε αυτόν τον άνθρωπο, πώς πρέπει να συμπαρασταθούμε σε αυτόν τον άνθρωπο σαν διοίκηση, έτσι, και να μπορέσουμε να μετριάσουμε κατά κάπως αυτό το οικονομικό άνοιγμα, το τεράστιο οικονομικό άνοιγμα που κάθε φορά που δημοσιεύουν εφημερίδες κάτι, πιστεύω ότι σαν Κερκυραίοι στενοχωρούμαστε αφάνταστα που έγινε αυτό το μεγάλο άνοιγμα, που έγινε αυτή η σπατάλη, που έγινε κακή διαχείριση. Η κακή διαχείριση αυτή που οι ποδοσφαιριστές έχουν να πληρωθούν και 2 χρόνια από ό,τι λένε ήδη βέβαια. Έτσι. Εμείς δεν ξέρουμε τα οικονομικά και το ταμείο της Κέρκυρας για να πούμε, λέμε τι λένε οι ποδοσφαιριστές. Αυτό λοιπόν το μαύρο στην ιστορία της ομάδος αυτής θα πρέπει να σβήσει σιγά σιγά, να, Γιώργο, μάλλον να δούμε πού ανήκουμε, πού μπορούμε να πάμε, πού μπορούμε να φτάσουμε και να μην ζητάμε λαγούς και πετραχίλια. Όπως είμαστε, δεν πρέπει να έχουμε απαιτήσεις. Το λάθος που έγινε, Γιώργο, θα το πω άλλη μια φορά και πιστεύω ότι εκεί ήταν ο θάνατος του κερκυραϊκού ποδοσφαίρου, ήταν με την αλλαγή τότε του ΑΟ Κέρκυρα σε ΑΟ Κασιόπη. Εκεί πιστεύω ότι ήταν το τεράστιο λάθος, όπως αποδεικνύεται εκ των πραγμάτων στη συνέχεια, έτσι. Και λέω το εξής, ότι 1000 φορές τότε να είχε πέσει η ομάδα στη γάμα εθνική κατηγορία, να είχαν σβηστεί κάποια χρέη για τότε, γιατί τότε μπορούσαν να σβηστούν κάποια χρέη και να προχωρούσαμε σιγά σιγά μέχρι εκεί που θα φτάναμε, που μπορούσαμε να φτάσουμε. Εκείνη η χρονιά είχε γίνει εξαγορά, είχε γίνει αγοροπολισία. Ναι. Απλά η ομάδα του ΑΟ Κέρκυρα πτώχευσε. Ναι. Για να το ξεκαθαρίσουμε. Ναι. Λοιπόν, τώρα, ναι, όσον αφορά την περίπτωση του Ρομπέρτο. Όπως είχε φτωχεύσει και η ΑΕΚ και πήγε στη ΓΑΜΑ εθνική. Ναι. Έτσι. Λοιπόν, τώρα για να ξεκαθαρίσω μερικά πράγματα. Η αλήθεια είναι ότι πολλοί λένε τώρα, γιατί να πάει ο Ρομπέρτο τώρα.
σε αυτή την κατάσταση που βρίσκεται η ομάδα, σε οικονομική κατάσταση δύσκολη, σε αγωνιστική κατάσταση δύσκολη, με το μέλλον της να είναι αβέβαιο και γιατί να μην είχε πάει πιο πριν. Δεν θα μπούμε σε αυτή τη διαδικασία να κουβεντιάσουμε. Θα πάμε στη διαδικασία την τωρινή. Η ομάδα χρειάστηκε προπονητή, απευθύνθηκε σε ένα δικό της παιδί, στον Ρομπέρτο Μπολάνο, ο οποίος δεν αρνήθηκε, συζήτησε με τον κύριο Λάμπρο Γεωργακόπουλο, δεν έχουν κάνει καμία κουβέντα επί οικονομικού τίποτα. Το μόνο που ενδιαφέρει τους δύο είναι το πώς θα ρολάρει αυτή η ομάδα και πώς θα γίνει προσπάθεια να φύγει από εκεί που έχει οδηγηθεί. Τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα. Γνωρίζουν όλοι και κυρίως ο Ρομπέρτο Μπολάνο τι ανέλαβε και πώς μπορεί να ανταπεξέλθει σε αυτό που ανέλαβε. Γιατί οι δυνατότητες, οι αγωνιστικές αυτής της ομάδας, όπως είπες και πριν, είναι περιορισμένες. Το έχουν δείξει τα αποτελέσματα, το έχει δείξει η εικόνα της. Βέβαια, εγώ θα πω κάτι που το οποίο το έχω ζήσει και άλλαξα και γνώμη στην πορεία, γιατί το καλοκαίρι είχα πει ότι αυτή η ομάδα δύσκολα μπορεί να σταθεί, όχι να αγωνιστεί, να σταθεί σε αυτή την κατηγορία. Έδειξαν τα παιδιά ότι με ένα σωστό αγωνιστικό προσανατολισμό μπορούν, τουλάχιστον μέσω αμυντικά, να κοιτάξουν τον οποιοδήποτε αντίπαλο στα μάτια μέχρι εκεί. Τώρα από εδώ και πέρα όμως, επειδή σιγά σιγά θα έρθει και η κόπωση, σιγά σιγά θα έρθουν και τιμωρίες, σιγά σιγά θα έρθουν και τραυματίες, δεν ξέρω κατά πόσο βάθος έχει αυτή η ομάδα και κατά πόσο αυτοί που θα μπουν σιγά σιγά θα έχουν τη δυνατότητα να μπορούν να ανταπεξέλθουν. Όπως και να έχει, είναι μια δύσκολη αποστολή. Είναι μια αποστολή που μπορεί κάποιοι να την έχουν χαρακτηρίσει και ως καμικάζι. Το δεδομένο είναι όμως ότι ο Λάμπρος Γεωργακόπουλος απευθύνθηκε σε ένα παιδί δικό μας, σε ένα παιδί Κερκυραίο, σε ένα παιδί που έχει γράψει τη δική του ξεχωριστή ιστορία στο επαγγελματικό ποδόσφαιρο του νησιού και όχι μόνο, για να μπορέσει να δώσει και το κύρος που χρειάζεται στους ποδοσφαιριστές που απαρτίζουν την ομάδα την τωρινή, έτσι ώστε σιγά σιγά να μπορέσουν να αγωνιστούν σε αυτή την κατηγορία. Και το ταμείο θα γίνει στο τέλος. Όλοι γνωρίζουν ότι είναι δύσκολη η παραμονή, όλοι γνωρίζουν ότι γίνεται υπερπροσπάθεια κάθε εβδομάδα στον οικονομικό τομέα για να μπορέσει αυτή η ομάδα να υπάρχει κάθε Κυριακή στον αγωνιστικό χώρο και να παίζει στο πρωτάθλημα Super League 2. Δεν ξέρουμε πού θα οδηγηθούμε, πού θα φτάσουμε και κατά πόσο μπορεί να ολοκληρώσουμε αυτό το πρωτάθλημα, αλλά υπάρχει παλμός. Και από τη στιγμή που υπάρχει παλμός, όλα είναι πιθανά. Όπως είπες, Γιώργο, υπάρχει αυτός ο άνθρωπος, ο Λάμπρος Γεωργακόπουλος, ο οποίος άνθρωπος τρέχει, προσπαθεί, κάνει. Σωστή αποφασή να κοιτάξει να πάρει τον Μπολάνο. Εγώ δεν λέω, είναι. Το θέμα είναι ότι ο Λάμπρος αποφασίζει μόνος του. Όχι, φαντάζομαι. Υπάρχει διοικητικό συμβούλιο. Υπάρχει διοικητικό συμβούλιο, αυτό θέλω να πω. Αλλά το θέμα είναι να στηριχτεί ο Λάμπρος. Γιατί εγώ φοβάμαι ότι ίσως να υπάρχουν και άλλες αποφάσεις, ναι, άλλων ανθρώπων. Εντάξει, από τη στιγμή που έβαλε τα στήθη του μπροστά ο κύριος Λάμπρος Γεωργακόπουλος από πέρσι, από εκείνο το περιβόητο παιχνίδι με την Παναχαϊκή στην Πάτρα, το τελευταίο παιχνίδι του πρώτου γύρου δηλαδή. Εγώ είπα και επαναλαμβάνω, Γιώργο, ότι ο Λάμπρος κάνει κάθε θυσία, κάθε προσπάθεια. Έχει ο άνθρωπος αναλάβει ένα μεγάλο μέρος. Δεν τα έχει αναλάβει όλα όμως. Δεν νομίζω να μπω. Άμα τα έχει αναλάβει όλα, θα κάνει το απόλυτο κουμάντο. Θα έχει την ομάδα δική του. Εδώ υπάρχουν και κάποια χρέη τα οποία είναι σε άλλο όνομα. Είναι στο μεγαλομέτωχο και το Διεθνές Σύμβουλο ότι πριν τα αναλάβει ο κύριος Λάμπρος. Φαντάζομαι ότι υπάρχει μια συνεργασία έτσι ώστε αυτή η ομάδα να μπορεί να ανταπεξέλθει σε αυτά τα οικονομικά που αναφέρεις. Γιατί όπως βλέπεις υπάρχει και μια ανακοίνωση επίσημη της ΠΑΕ που ευχαριστεί τους ποδοσφαιριστές για την καλή θέληση που έδειξαν όσον αφορά τις οικονομικές εκκρεμότητες που υπήρχαν. Εκτός και από συμφωνία που έχουν. Ναι, εκτός από τον Αντέτζο. Έγραφε η ανακοίνωση. Ναι. Λοιπόν, σιγά σιγά έρχονται και οι άλλες προσφυγές. Αυτές ήταν τις χρονιές της Super League. Τώρα έρχονται και οι περσινές προσφυγές σιγά σιγά και εκεί θα γίνει άλλη μια προσπάθεια. Και το ερώτημα είναι, ρε Γιώργο, αυτά τα χρόνια από την προηγούμενη χρονιά, την περσινή χρονιά, δεν δόθηκαν καθόλου λεφτά? Φαντάζομαι πως όχι. Ή μάλλον αυτά που δόθηκαν δεν ήταν αυτά που αρκούσαν για να μπορέσουν οι ποδοσφαιριστές να καλυφθούν τα συμφωνηθέντα. Γιατί έτσι πάει. Από τη στιγμή που ο ποδοσφαιριστής κάνει προσφυγή και ζητάει κάποια χρήματα, αλλά δεν χρειάζεται να αναλύσουμε τι ζητάει και τι έγινε, δεν πληρώθηκε. Είναι απλά πράγματα. Γιατί εδώ βγαίνει ο Κόντος, βγαίνει ο Ζορμπάς, βγαίνουν ο Τζαβασίλης και τα λοιπά και λένε ότι έχουν να πάρουν από 3 χρόνια χρήματα. Ας μην καθόνται. Ναι, εντάξει. Αλλά σου λέει ο άνθρωπος, οι άνθρωποι ότι θέλουν, έχουν να πάρουν και από 3 χρόνια χρήματα. Ωραία, είναι πρόβλημά τους όμως. Γιατί άμα την πρώτη χρονιά δεν πληρώθηκα, τη δεύτερη δεν πληρώθηκα, τη τρίτη δεν πληρώθηκα, τότε τι έκανα εδώ? Τι έκανα εδώ στην Κερκυρά? Μπορούσαν να πάρουν το καπελάκι τους και να πάνε σε άλλες πολιτείες.
και να ψάξουν να βρουν τον επόμενο σταθμό της καριέρας τους. Το θέμα είναι ότι πιστέψανε σε υποσχέσεις. Το θέμα είναι που τους άρεσε η Κέρκυρα. Είχαν βρει τον παράδεισο, μια χαρά περνούσανε και όλα περνάγανε σε δεύτερη μοίρα. Ζωάρα κάνανε στην Κέρκυρα, να το ξέρεις. Και εδώ στην Κέρκυρα. Δεν ξέρω. Εκείνο που, εγώ όχι, εκείνο, μιλάω γενικά. Ναι, εγώ εκείνο που ξέρω, Γιώργο, είναι ότι ο ποδοσφαιριστής, ό,τι του τάξεις πρέπει να του δώσεις. Εγώ ξέρω ότι άμα δεν πληρώνεσαι. Είναι επαγγελματίας ο ποδοσφαιριστής, δουλεύει για να ζήσει την οικογένειά του, άραγε πρέπει να πληρώνεται κανονικά. Δεν μπορούμε να κάνουμε να πληρώσουν τους ποδοσφαιριστές. Αφήνουμε την ομάδα. Συμφωνώ σε αυτό που λες. Αφήνουμε λέω, την ομάδα μέχρι εκεί που μπορούμε. Ναι, αλλά σου λέω ότι αν ο ποδοσφαιριστής μένει μία χρονιά και δεν πληρώνεται, μένει δεύτερη και δεν πληρώνεται, μένει τρίτη και δεν πληρώνεται. Και αν δεν είναι συνεπής ο ποδοσφαιριστής. Μείνανε 7 χρόνια. Ναι. 7 χρόνια μείνανε στην Κέρκυρα. Ναι, 7 χρόνια. Τι 7 χρόνια μένεις, άμα δεν πληρώνεσαι, μην μείνεις. Ναι, εντάξει. Άλλο το θέμα αυτό. Ναι. Αλλά αυτό πρέπει να το δουν και οι ίδιοι. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, είναι μεγάλη κουβέντα. Ναι. Πριν πάμε να αναλύσουμε κάποια πράγματα, θα πάμε να δούμε τις αποκλειστικές δηλώσεις του νέου προπονητή της ομάδας του ΑΟΚ Κέρκυρα, του Ρομπέρτο Μπολάνο. Πάμε να δούμε. Πολλοί είπαν Κάγιο αργά παρά ποτέ. Καλορίζικος και σιδηροκέφαλος στην ομάδα του ΑΟΚ. Ευχαριστώ πάρα πολύ και όλους για τη συμπαράσταση που έχω. Πώς πήρες την απόφαση αυτή να λάβεις μια ομάδα στην πιο δύσκολη καμπή της ιστορίας της και βαθμολογικά και αγωνιστικά? Εντάξει, εγώ έτσι και αλλιώς μένω εδώ. Μίλησα με τον κύριο Γεωργακόπουλο, έτσι και αλλιώς γνωριζόμαστε 30 χρόνια, οπότε ήταν δύσκολο να του πω όχι. Πώς έρχεται αυτή η προσέγγιση, έτσι ώστε να συζητήσεις μαζί σου, μαζί εσύ και ο κύριος Λάμπρος? Εντάξει, ξέρεις, συνήθως στο ποδόσφαιρο όλοι κρινόμαστε εκ του αποτελέσματος. Ή αν θέλεις, όταν τα αποτελέσματα δεν είναι καλά, συνήθως την πληρώνουν οι προπονητές. Οπότε η αλλαγή προπονητού έφερε και αυτή την αλλαγή, αν θέλετε, στη συνεργασία μαζί με εμένα και της ΑΕΚ Κασιόπης. Δεύτερη μέρα σήμερα στην προπόνηση. Έχεις βγάλει κάποια συμπεράσματα για το υλικό που έχεις στα χέρια σου να δουλέψεις? Εντάξει, η ομάδα έχει ένα ρόστερ αρκετά μεγάλο, αλλά με παίχτες μικρής ηλικίας. Έχουν θέληση, έχουν κίνητρο και πιστεύω ότι θα προσπαθήσουμε και εμείς από τη μεριά μας να κάνουμε ό,τι είναι δυνατό για την ομάδα να πάει καλύτερα. Οι παίκτες πώς αντιλήφθηκαν αυτή την αλλαγή προπονητή και πώς σε υποδέχτηκαν? Εντάξει, πιστεύω ότι καλά, δεν έχω κάποιο παράπονο, όλα καλά. Αυτή η περίπτωση με τον Απόλλωνα Αθηνών, τι γίνεται? Όλο μπροστά σου το βλέπεις, Ερμιονίδα Απόλλωνα Αθηνών, ξανά Ερμιονίδα πάλι Απόλλωνα Αθηνών, τώρα η Κέρκυρα πάλι Απόλλωνα Αθηνών. Τι είναι αυτό, πεπρωμένο? Εντάξει. Έτυχε κάποτε όταν ήμουν στην Ερμιόνη, ναι, ήταν το τελευταίο μου παιχνίδι. Χάσαμε στη Ριζούπολη. Τώρα εντάξει, το φέρνει τύχη. Εντάξει, ο Απόλλων είναι καλή ομάδα φέτος. Είναι από τις ομάδες τις διεκδίκητριες για τον τίτλο. Εμείς θα κάνουμε την προσπάθειά μας και πιστεύω ότι όλα θα πάνε καλά. Ποια είναι αυτή η προσπάθεια που θα κάνετε? Αν υπολογίσουμε ότι η ομάδα βρίσκεται στο μείον 3, έχασε και από την ομάδα της Καλαμαριάς που βρισκόταν πιο κάτω και έχει μπροστά της ένα Γολγοθά. Πάνω σε τι θα στηριχτείτε? Εντάξει, η προσπάθεια δεν σταματάει ποτέ. Πιστεύω ότι θα στηριχθώ στην παρουσία που έχουν δώσει μέχρι τώρα τα παιδιά. Μπορεί να αντιστραφεί αυτό το κλίμα για την ομάδα της Κέρκυρας? Θέλει μεγάλη προσπάθεια από όλους. Από τη διοίκηση πρώτα απ' όλα, από τη μεριά των τεχνικού team και των ποδοσφαιριστών. Ο κόσμος της Κέρκυρας αγκάλιασε πολύ την έλευσή σου στην ομάδα του ΑΟΚ. Είσαι το αγαπητό παιδί. Και φαντάζομαι ότι ίσως είναι και ένα επιπλέον μπόνους για να έρθουν στο γήπεδο. Εντάξει, αυτό δεν το ξέρω. Εγώ ξέρω ότι πάντα είχα αρκετές καλές σχέσεις στην ομάδα του ΑΟΚ Κέρκυρα. Μετά στην Κασιόπη διατέλεσα 2 χρόνια, οπότε εντάξει, όλα εκκρίνονται εκ του αποτελέσματος. Και εγώ σαν ποδοσφαιριστής και σαν προπονητής αυτήν την ομάδα, εντάξει, έχω δώσει αρκετά. Ήρθες όμως σε μια πολύ δύσκολη κάμπη να λάβεις τεχνική ηγεσία. Το περίμενες, φαντάζομαι στο μυαλό σου είχες κάποια στιγμή να πας προπονητής στην ομάδα του ΑΟΚ, επειδή το αξίζεις, αλλά κάτω από καλύτερες συνθήκες. Εντάξει, κανένας δεν θέλει να πάει όταν μια ομάδα βρίσκεται στο βυθό. Εντάξει, εγώ το ήθελα και δεν με ενοχλεί καθόλου αυτό. Σας είπα, θέλω να βοηθήσω πολύ την ομάδα του νησιού και πόσο μάλλον που μένω εδώ. Ντέρμπι. Αλλά παλαιά θα ήταν αυτό, αλλά τώρα είναι διαφορετική η στόχη απέναντι στον Απόλλωνα Αθηνών τη Δευτέρα στις 4 η ώρα στο Εθνικό Στάδιο.
σας το είπα και από την αρχή, εμείς θα κάνουμε την προσπάθειά μας. Ο Απόλλων είναι με πολύ καλή ομάδα, το δείχνει και η βαθμολογική της θέση. Πιστεύω να πάνε όλα καλά. Αυτά λοιπόν από τον Ρομπέρτο. Λοιπόν, αυτό με το που συμβαίνει με τον Ρομπέρτο είναι απίστευτο. Πάει στην Ερμιονίδα, κάνει ντεμπούτο αντιμετωπίζοντας τον Απόλλων Αθηνών. Πάει στη Ριζούπολη μετά ως προπονητής της Ερμιονίδας, αντιμετωπίζει τον Απόλλων Αθηνών, προπονητής των Απόλλων Αθηνών ήταν ο Βοσνιάδης. Ανέβηκε από όλες, χάνει με 4-2 και αποχωρεί από την τεχνική ηγεσία της ομάδας. Και τώρα κάνει ντεμπούτο πάλι ως προπονητής του ΑΟ Κέρκυρα και έχει μπροστά του τον Απόλλων Αθηνών. Εντάξει, πώς το λένε αυτό, πεπρωμένο, πώς το λένε. Το έχει μοίρα του μάλλον. Το έχει μοίρα του, συναντάει τον Απόλλων Αθηνών. Εντάξει, είναι ένα παιχνίδι δύσκολο. Το είπε και ο προπονητής, το γνωρίζουμε όλοι. Ο Απόλλωνας έχει το μεγαλύτερο μπάτζετ με διαφορά στην κατηγορία. Έχει σχεδόν 3 εκατομμύρια ευρώ μπάτζετ. Είναι μια ομάδα που προγραμματίστηκε και σχεδιάστηκε για να πάρει μόνο το πρωτάθλημα και τίποτα άλλο, ούτε τη δεύτερη θέση. Ναι, αλλά έχει κάνει δύο τσούκες, όπως λέμε, στην έδρα του, ε. Εντάξει, η μεγάλη ήταν με τη Δόξα Δράμας. Ναι. Και η άλλη ήταν στο ντέρμπι του Μπαζιά 1. Όταν λοιπόν χάνεις βαθμούς στην έδρα σου, ναι, δεν ξέρεις τι θα γίνει μετά στη ρεβάνση αυτής της έδρας. Σωστά, συμφωνώ. Αλλά έχει βγάλει και δύο δύσκολα παιχνίδια στα Χανιά, και με Πλατανιά και με Χανιά. Το που έκανε δύο νίκες. Περίπου έχει βγάλει, και τα Γιάννα έχουν βγάλει περίπου. Ναι, έχει βγάλει Παναχαϊκή, έχει βγάλει κάτω τα Χανιά. Ναι, θεωρώ ότι θα είναι η κούρσα των δύο, όπως γίνουν, ναι, τα πράγματα. Ναι. Αυτές οι δύο ομάδες θα πάνε μέχρι το τέλος. Και θα είναι μακράν διαφορά από τις άλλες ομάδες. Ναι, εγώ πιστεύω ότι ο Απόλλωνας από εδώ και πέρα θα βρει το δρόμο του. Προσαρμόζει και στις απαιτήσεις κατηγορίας. Έχει πολύ έμπειρο προπονητή και ικανό, τον κύριο Παπαδόπουλο. Και νομίζω ότι θα είναι το grand favori. Εν πάση περιπτώσει, θα διεξαρθεί το παιχνίδι αυτό τη Δευτέρα στις 4 η ώρα τελικά στο Εθνικό Στάδιο της Κέρκυρας. Είναι λόγω της, το αεροπλάνο ότι θα να φύγουν. Έτσι ακριβώς είναι. Και νομίζω ότι είναι ένα παιχνίδι που θα έχουν την ευκαιρία οι Κερκυραίοι φιλάθλοι να το ευχαριστηθούν, γνωρίζοντας βέβαια ότι οι απαιτήσεις της ομάδας της Κέρκυρας είναι συγκεκριμένες και πόσα μπορεί να σταθεί και να κοιτάξει στα μάτια το συγκεκριμένο αντίπαλο. Εν πάση περιπτώσει, πάμε να δούμε την αγωνιστική στη Super League 2 και τα παιχνίδια που περιλαμβάνει αυτή η εβδομάδα. Μπορούμε να τα δούμε. Λοιπόν, Χανιά, Απόλλων Λάρισας, Καρεσκάκης Άρτας, Απόλλων Πόντου, Δόξα Δράμας, Λεβαδιακός, ΠΑΣ Γιάννενα, Πλατανιάς, μεγάλο ντέρμπι που θα γίνει στους Σημάδες και το παιχνίδι της Δευτέρας, ΑΟΚ Κέρκυρα, Απόλλων Σμύρνης στις 4 η ώρα στο Εθνικό Στάδιο. Τώρα, όσον αφορά την βαθμολογία, μπορούμε να την δούμε. Ο Απόλλωνας Σμύρνης συγκορφεί με 14 βαθμούς, ακολουθεί ο ΠΑΣ Γιάννενα με 12, όσους έχει η ομάδα της Παναχαϊκής, Πλατανιάς 10, Εργοτέλης, Δόξα Δράμας 9, Καρεσκάκης Χανιά και Απόλλων Λάρισας έχουν από 8 βαθμούς, 7 βαθμούς έχει ο Λεβαδιακός και στους μείον 3 βαθμούς είναι η ομάδα του Απόλλου Πόντου και η ομάδα της Κέρκυρας. Βλέπουμε ότι από την 6η θέση και αφαιρώντας τον Απόλλωνα και εμάς, ναι, θα γίνει μεγάλη μάχη για την 6η θέση που είναι τα Μπαράζ Ανόδου. Εντάξει, υπάρχουν ομάδες με πολύ ψηλά μπάτζετ. Παραδείγματος χάρη ο Λεβαδιακός και τα Χανιά είναι ομάδες που είναι για τις πάνω θέσεις. Είναι από 1-6. Ναι. Δεν ξέρω ποιοι θα ακολουθήσουν στην κόκκινη γραμμή που λέμε, δηλαδή από 7-12. Θεωρώ ότι το 11 με το 12 είναι σαν καβατζωμένο. Έτσι, όπως εξελίσσεται ο βαθμολογικός πίνακας. Εν πάση περιπτώσει, θα δούμε στην πορεία τι θα γίνει και πώς θα πορευτούμε σε αυτό το πρωτάθλημα. Ο έκτος μου φαίνεται ότι έχει 8 βαθμούς. Ναι. 8 βαθμούς έχουν και άλλοι δύο ομάδες. 9 βαθμούς είναι η Δράμα. Η Δράμα, ναι. Ναι. Η οποία κάνει εντυπωσιακή πορεία. Ναι. Βάσει των αναλογιών και το πώς ξεκίνησε τις υποχρεώσεις σε αυτό το πρωτάθλημα. Καλή μέρα λέει από το πρωί, φαίνεται, Γιώργο. Ναι, εντάξει. Με μικρό μπάτζετ. Ναι, η Δράμα. Ναι. Έκανε καλές επιλογές. Ναι. Τις βγήκαν άλλες επιλογές που έκανε. Ξέρεις, είναι και μια περιοχή που μπορεί να προσελκύσει ποδοσφαιριστές και τους δόθηκε και η δυνατότητα να παίξουν και κάποιους παίχτες από πέρσι. Δεν είναι σαν τη Μάτι Κέρκυρα, όμως χάρη που αν εξαιρέσει τον Νίκο τον Κρητικό και τον Γιώργο Ακόπουλο, όλοι οι υπόλοιποι ποδοσφαιριστές είναι καινούργοι. Γιατί ο Παγκράτης, ναι, μεν ήταν στην ομάδα της Κέρκυρας, αλλά υπολογίζεται ως νέος. Και όλοι οι υπόλοιποι είναι μεταγραφή με ποδοσφαιριστές που δεν είχαν τις πολλές παραστάσεις ούτε τις κατάλληλες εμπειρίες βάσει και της ηλικίας που έχουν, που δεν έχουμε δικαίωμα να κάνουμε
μεταγραφές πάνω από 24 ετών. Λοιπόν, αυτή είναι η εικόνα στην ΓΑΜΑ Αθηνική κατηγορία. Πρέπει να πούμε κάτι, δάσκαλε, είναι και απέτηση του Ανδρέα, ότι η αθλητική ατζέντα έχει κανάλι στο YouTube και μπορεί ο κόσμος να παρακολουθεί τις εκπομπές μας και από εκεί, σε εικόνα υψηλής ευκρινίας, δηλαδή high definition, και μπορούν να κάνουν και εγγραφή, έτσι ώστε να έρχεται κατευθείαν, να ενημερώνονται κατευθείαν. Λοιπόν, αυτά από την Super League 2. Να πάμε στην ΓΑΜΑ Αθηνική. Πάμε στη ΓΑΜΑ Αθηνική με δύο αγώνες εντός έδρας και οι δύο ομάδες μας παίζουν στην έδρα τους. Έτσι είναι. Η ομάδα του Θεσσαλιακού θα υποδεχτεί να γίνει σε Άρτας. Ωραίο παιχνίδι. Ναι. Θυμάμαι πριν 20 χρόνια είχα κάνει περιγραφή εγώ στο ραδιόφωνο. Θεσσαλιακός να γίνει σε Άρτας. Προπονητής στο Θεσσαλιακό ήταν ο Νταμίρ Σπίτσα και νομίζω είχε κερδίσει η Άρτα 0-3. Πήγαινε γυμνάσιο. Για να σου όσο καταλάβεις. Ήταν τότε που είχε ανεβεί πρώτη φορά ο Θεσσαλιακός στην εθνική κατηγορία. Τότε ήταν, ναι. Τότε. Με Μιλτιάδη Κούρκουλο, το θυμάμαι σαν χθες. Λοιπόν, ένα παιχνίδι που αναμένεται με μεγάλο ενδιαφέρον. Ο Παναγιώτης Κορομπόκης έχει σίγουρα να ψάξει να βρει τον αντικαταστάτη του Ματσοβίλα. Μεγάλη απώλεια αυτή. Mm-hmm. Στο κέντρο της άμυνας, εκεί θα είναι όλο το μυστικό και όλο το κλειδί. Γιατί η αναγέννηση έχει μπροστά γρήγορους ποδοσφαιριστές. Έχει τον πρώτο σκόρ του πρωταθλήματος στον Μπότσαρη. Και επιθετικά δείχνει ικανή, παρότι από ό,τι παρατήρησα έχει ένα άναρχο τρόπο παιχνιδιού. Με μακρινές μεταβιβάσεις αγωνίζεται κυρίως. Και αυτό ίσως είναι και ένα εμπόδιο για την ομάδα του Θεσσαλιακού, που δεν είναι ομάδα τέτοιου παιχνιδιού, τέτοιου στυλ. Mm. Και πρέπει να μελετήσει καλύτερα τον αντίπαλο σε σχέση με άλλα παιχνίδια. Θεωρώ ότι είναι ειδικότητα του Κορομπόκη αυτό. Φαντάζομαι οι ποδοσφαιριστές κατά τη διάρκεια της εβδομάδας θα παρακολούθησαν πολλά στιγμιότυπα της ομάδας αναγέννησης Άρτας. Και θεωρώ όμως ότι αν η ομάδα του Θεσσαλιακού παίξει το παιχνίδι που την έχει χαρακτηρίσει έως τώρα. Εάν παίζει έτσι η αναγέννηση Άρτας, πιστεύω ότι ο Θεσσαλιακός, εάν παίξει το παιχνίδι, το γνώριμό του, θα τα έχει πολύ σκούρα η αναγέννηση. Ναι. Θα τα βρει πολύ σκούρα. Το βασικό και το ζητούμενο του παιχνιδιού είναι υπομονή. Και ο Θεσσαλιακός χαρακτηρίζεται γι' αυτό. Ναι, ναι. Και αν μπορέσει να βγάλει και γρήγορα τις επιθέσεις που βγάζει ως ομάδα, αλλά παίζει ρόλο και το timing, πολλές φορές στο ποδόσφαιρο, για να πάρει και την ψυχολογία που απαιτείται για να μπορέσει να αντεπεξέλθει στις συνθήκες ενός αγώνα, και έρθει δηλαδή ένα γρήγορο γκολ για την ομάδα της Κέρκυρας, τα πράγματα θα γίνουν πιο εύκολα. Όλα όμως θα κρυθούν από την αγωνιστική συμπεριφορά που θα έχει η ομάδα του Θεσσαλιακού μέσα στο γήπεδο και το πώς μπορεί να διασπάσει την άμυνα της ομάδας Άρτας για να φτάσει στην επίτευξη ενός γκολ. Αυτό είναι το βασικό στοιχείο και θεωρώ ότι η υπόθεση Ματσοβίλα, δηλαδή ποιος θα καλύψει το κενό του Ματσοβίλα, υπάρχουν λύσεις. Τις έχει στα χέρια του Κορομπόκη, τις δούλεψε και μπορεί να αλλάξει ακόμη και σύστημα για να μπορέσει να βάλει πιο δύσκολα στην ομάδα της Άρτας. Τώρα, η ομάδα της Λευκύμης. Και η Λευκύμη δίνει ένα παιχνίδι που πρέπει να το κερδίσει. Μετά τη μεγάλη νίκη που κάνουμε εκτός έδρας, πρέπει οπωσδήποτε να κερδίσει την αντίπαλη ομάδα στη Λευκύμη για να μπορέσει να αναπνεύσει ακόμα πιο βαθιά, που λέμε, πάνω ίσως και από τη γραμμή του υποβιβασμού, για πρώτη φορά ίσως, και να πάρει και την ψυχολογία, να πάρει τη βαθμολογική ανάσα, να ζεστάνει και το φίλαθλο κόσμο της Λευκύμης που θέλει οπωσδήποτε μια επιτυχία να την πανηγυρίσει. Οι φίλαθλοι Λευκύμης έχουν να πανηγυρίσουν γκολ στο γήπεδο της ΑΕΛ από το παιχνίδι με αντίπαλο τον Ναυπακτιακό Αστέρα και το γκολ που είχε πετύχει στο 60 λεπτό, αν θυμάμαι καλά, είχε χάσει και πέναλτι στο 30, αλλά το τελευταίο γκολ που πανηγύρισε στη Λευκύμη ήταν το γκολ του Κυπτίου απέναντι στον Ναυπακτιακό Αστέρα. Από τότε έχει να πετύχει γκολ η Λευκύμη στην έδρα της. Άρα καταλαβαίνεις πόσο μεγάλο είναι το χρονικό διάστημα που οι λευκυμιώτες φιλάθλοι έχουν να σηκωθούν από την εξέδρα για να πανηγυρίσουν γκολ. Βέβαια, αυτή τη φορά θα συναντήσουν μια ομάδα που. Αρκετά δυνατή ομάδα. Έχει αναγεννηθεί. Ναι. Εγώ την είδα από τον αγώνα, γιατί σας το είχα πει, ναι. Γιώργο, με το Θεσσαλιακό. Μου είχε δημιουργήσει πολύ καλές εντυπώσεις. Παίζει και ένα παιδί Κερκυραίος εκεί. Ο Βασιλάκης. Ναι, ο Βασιλάκης, ο οποίος είναι ένας όχι εξελίσσιμος, πιστεύω ότι πολύ σύντομα θα παίξει σε πολύ μεγαλύτερη κατηγορία. Ο γιατρός. Ναι. Γιατί σπουδάζει ιατρική. Ναι. Υπήρχε στο ποδόσφαιρο ένας ποδοσφαιριστής που το φωνάζανε γιατρό. Είναι ο Σωτήρης Κωνσταντινίδης. Έπαιζε στην ΑΕΚ, στον ΠΑΟΚ.
στον Ηρακλή. Ήταν και ο Σούπης παλαιότερα, ναι. Ναι, στον Παναθηναϊκό. Ο ποδοσφαιριστής αυτός που τελείωσε την ιατρική είναι γιατρός στο επάγγελμα πλέον, τον φωνάζανε γιατρό. Επειδή όταν έπαιζε ποδόσφαιρο, στην αρχή της καριέρας του δηλαδή, ήταν ακόμη φοιτητής ιατρικής. Το ίδιο ισχύει και για τον Βασιλάκη. Ποδοσφαιριστής που ανήκει στον Παζιάνα. Από τους καλύτερους παίκτες, έτσι. Και σκόρερ. Και σκόρερ της ομάδας, ναι. Λοιπόν, δύσκολο παιχνίδι μπορώ να το χαρακτηρίσω αυτό για την ΑΕΛ, γιατί και η ομάδα του Σουλίου θα έρθει στην Κέρκυρα να διεκδικήσει το θετικό αποτέλεσμα. Είναι μια ομάδα που μοχθεί και παλεύει μέσα στο γήπεδο για να πάρει αυτό που χρειάζεται. Θεωρώ ότι είναι ένα πολύ δύσκολο παιχνίδι. Ένα παιχνίδι που πρέπει οι παίκτες του Μουρούτη να ανταπεξέλθουν γρήγορα στις απαιτήσεις του αγώνα, έτσι ώστε να μην αφήσουν τον αντίπαλο να κρατάει το 0 στην άμυνά του για να μπορέσει να κάνει και την καλύτερη διαχείριση η ομάδα της Λευκύμησης στη συνέχεια του παιχνιδιού. Δύσκολο παιχνίδι. Μακάρι η ομάδα της ΑΕΛ να βρει τον τρόπο αυτή τη φορά να πάρει την πρώτη της εντός έδρας νίκη, γιατί θα έχει πολύ καλό συνδυασμό και με την εκτός έδρας νίκη που έκανε στην ΙΤΕΑ. Θα πάμε σε διαφημιστικό διάλειμμα και θα επιστρέψουμε εδώ με τις κάρτες και τις βαθμολογίες. Το τοπικό πρωτάθλημα και χρωστάμε και ένα παιχνίδι από τη Δευτέρα, το παιχνίδι που διεξήγησε στο γήπεδο της Ένωσης στο Κανόνι ανάμεσα στις Μπενίτσες και τα Μωραϊτικά. Θα δούμε τα στιγμιότυπα μετά. Πάμε σε διάλειμμα.